Και από τη μεριά του πατέρα σου, που φέρεις και το όνομα του Πέτρου Κόκαλη, ήταν ένας από τους βασικούς ανθρώπους που στη διάρκεια της αντίστασης και μετά είχε πρωταγωνιστήσει με έναν τρόπο που ήταν ο γιατρός. Ήταν γιατρός, χειρούργος, καθηγητής θώρακος και νευροχειρουργικής. Μέλος στην κυβέρνηση του Βουνού. Ναι, ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο και μετά το 40, επειδή έκλεβε φάρμακα για να τα δίνει στο ΕΑΜ στο 43 και αυτός, αναγκάστηκε να φύγει, βγήκε στο Βουνό, ήταν εξελέγει στην ΜΠΕΑΝ Υπουργός Παιδείας, μετά γύρισε πίσω και μετά... Μισό λεπτό, αυτή τη λεπτομέρεια που είπες, η αιτία, δηλαδή η αφορμή ήταν τον κατηγόρησαν ότι έκλεβε φάρμακα. Όχι τον κατηγόρησαν, τον βρήκαν ότι επειδή ήταν ένας από τους ελάχιστους ανθρώπους που σε μια συνθήκη όπου είχε έλλειψη φαρμάκων. Μιλάμε τώρα για την περίοδο της κατοχής. Μιλάμε για το 43 στην πείνα. Οπότε εκεί γεννιέται και ο ΕΑΜ. Και ο παππούς, επειδή έχει τη δυνατότητα, αντί χρειαζόταν ας πούμε 10 φάρμακα, παρήγγειλε 100 και τα διοχέτευε. Αυτό όταν το ανακάλυψε η Γκεστάπο, η οποία ήρθε στον παρόδο, επειδή ο παππούς είχε σπουδάσει και εργαστεί στη Γερμανία. Δηλαδή στο Μόναχο, ήταν δίπλα στο Ζάουρμπρουκ, είχε σπουδές, γερμανικές σπουδές και προσπαθήσαν να συνεργαστούν. Ήταν εκεί το 30, το 20. Ήταν από το 19 μέχρι το 29 στο Μόναχο. Γνώριζε, είχε ακούσει το Χίτλερ στις πυραρίες, δηλαδή ήταν μια τέτοια κατάσταση, αλλά δεν του άρεσε καθόλου. Και έτσι έφυγε στο Βουνό. Τότε δημιουργήθηκε η ΠΕΑΝ, εξελέγει και Υπουργός Παιδείας στην κυβέρνηση του Βουνού, στην ΠΕΑΝ, στη Βίνιανη. Και μετά στον εμφύλιο ξαναανέβηκε στο... πολέμησε με τη δεύτερη τετραετή περίοδος και μετά έφυγε από την Ελλάδα. Μετά έφυγε... Ανατολική Γερμανία. Όχι μόνο Ανατολική Γερμανία, Ρουμανία, Ουγγαρία και εν τέλει στη Ρουμανία και στην Ουγγαρία είχε την Επιτροπή Βοήθειας Παιδών που έπαιρνε τα παιδιά που είχαν έρθει από εκεί για να τα εκπαιδεύσει και να τα συντήσει και μετά ξαναγύρισε στη Γερμανία στην Ακαδημία του, κάνανε ένα Ινστιτούτο Πειραματικής Χειρουργικής και εκεί έκανε και κάποιες πρωτοποριακές επεμβάσεις σχετικά με τη μεταμόσχευση καρδιάς. Είμαστε εδώ λοιπόν στο όλα, αλλά δεν φαινόμαστε.